Μια ασθενής γιαγιά, λέει ο γέροντας Εφραίμ της Κήτης, στο Αγίου Ανδρέα που έχει κοιμηθεί. Μια ασθενής γιαγιά πήγαινε στην Παναγία την Τίνο, λέει, κάθε χρόνο. Πολλοί που τη βλέπαν στην Τίνο μια μέρα την πλησίασαν και τη ρώτησαν: «Γιαγιά, σε βλέπουν τόσα χρόνια να είσαι ασθενής και να έρχεσαι εδώ στην Παναγία. Εδώ όλοι τη συζητούν κάτι και τους κάνει καλά. Μπορείς να μου πεις τι της λες της Παναγίας και δεν γίνεσαι καλά?» Και η γιαγιά τους είπε: «Δεν τη ζητάω τίποτα της Παναγίας. Απλά την ευχαριστώ που είμαι άρρωστη. Την ευχαριστώ που δεν έχω γογγίσει για την ασθένειά μου. Την ευχαριστώ που δεν έχω χάσει το μυαλό μου από την ασθένειά μου. Την προσκυνώ και φεύγω». Μεγάλο πράγμα αυτό. Να έχεις ανάγκη να δοκιμάζεσαι και να μην ζητάς απολύτως τίποτα. Σημαίνει πως είσαι υπεράνω όλων αυτών των πραγμάτων και το μόνο που ζητάς είναι να γίνεται το θέλημα του Κυρίου.